Να πω την καλημέρα στον κύριο Γιώργο Μπαλατσούκα. Είναι ένας από τους εκπληρωτές εκπροσώπους τύπου της ελληνικής αριστερής συμπαράταξης. Γηγενής θα λέγαμε, έτσι, γέννημα θρέμα Τρικαλινός, δικηγόρος στο επάγγελμα. Κύριε Μπαλατσούκα, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας εδώ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Στο ραδιοθάλαμο Τρικάλων. Καλησπέρα στα Τρίκαλα και σε όλη τη Θεσσαλία. Σας ευχαριστώ πραγματικά για αυτή την πρόσκληση. Δεν ξέρω, έχετε συχνά. Έρχομαι συχνά. Έχετε συχνά, έτσι. Τώρα με τα νέα σας καθήκοντα φαντάζομαι ότι θα αραιώσουν αυτές οι επισκέψεις ή όχι? Πιστεύω ότι θα πυκνώσουν. Θα πυκνώσουν, το αντίστροφο. Υπό την έννοια ότι εμείς θα βρεθούμε σε όλη την Ελλάδα για να μιλήσουμε για το πολιτικό μας μήνυμα, το πολιτικό μας πρόγραμμα, κυρίως για την ανάγκη της ανανέωσης του πολιτικού σκηνικού και για την αλλαγή σελίδας. Δικηγορείτε στην Αθήνα, έτσι, Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών. Ωστόσο είμαι γέννημα θρέμα Τρικαλινός. Γεννήθηκα, μεγάλωσα εδώ. Ηλικία 27. Όχι, παραπάνω. Ηλικία 30 παρά ένα μήνα. Σας έκανα μικρότερο, δεν πειράζει, εντάξει. Σας ευχαριστώ γι' αυτό. Πόσο, 2-3 χρόνια είστε που δικηγορείτε? Δικηγορώ στην Αθήνα τα τελευταία 4 χρόνια. Από αυτά τα 4, τα τελευταία 2 έχω ανοίξει το δικό μου δικηγορικό γραφείο. Ωστόσο είχα ένα πολύτιμο κεφάλαιο εμπειρίας στα Τρίκαλα ως ασκούμενος δικηγόρος. Αντιστοίχως ήμουν φοιτητής στη νομική σχολή της Θεσσαλονίκης και όλα τα χρόνια τα μαθητικά μου τα πέρασα στα Τρίκαλα, από το πρώτο δημοτικό, το τρίτο γυμνάσιο και το τρίτο λύκειο. Μάλιστα, ωραία, εξαιρετικά. Λοιπόν, πώς ένας νέος άνθρωπος αποφασίζει τέλος πάντων να ασχοληθεί με την πολιτική? Τώρα θα μου πείτε, ενδεχομένως να είναι ένα κλισέ ερώτημα, αλλά επειδή σχεδόν άπαντες αποστρέφονται την πολιτική ενασχόληση, ακόμα και την αυτοδιοικητική ενασχόληση, γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια, ακόμη και στις αυτοδιοικητικές ή περιφερειακές εκλογές, τα ψηφοδέλτια δύσκολα στελεχώνονται. Πολύ περισσότερο δε στο κεντρικό πολιτικό σκηνικό, εκεί όπου τα πράγματα παραπέουν. Ας βάλουμε λίγο στην άκρη τη λέξη πολιτική, που περισσότερο φαντάζει σαν ένας μπαμπούλας. Να κάνουμε κάποια πιο συγκεκριμένα ερωτήματα. Μας ενδιαφέρει να ασχολούμαστε με τη ζωή μας, με την καθημερινότητά μας, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σε κάθε τομέα. Είτε αυτά είναι στα πρώτα μας βήματα τα εργασιακά, είτε αυτά έχουν να κάνουν με τα ζητήματα της ακρίβειας. Το γεγονός ότι πάμε στο σούπερ μάρκετ, αγοράζουμε μια σακούλα με ψώνια και τα πληρώνουμε 35 ευρώ, τη στιγμή που έχουμε ένα κατώτατο μισθό στα 772 καθαρά και ένα νίκη στα 500 με 6 εκατοστάρικα. 35 λίγα λέτε τώρα, τέλος πάντων. 35 τη μία σακούλα. Και εξαρτάται και τι θα πάρετε. Άρα λοιπόν, αυτά όλα τα ερωτήματα, αν αφαιρέσουμε αυτό το πέπλο, το μυστήριο της βαριάς κουβέντας που είναι η πολιτική, νομίζω ότι μας αφορούν και πρέπει να μας αφορούν όλους. Και έχουμε ένα μεγάλο δίλημμα μπροστά σε αυτά, έτσι, τα καθημερινά προβλήματα να απαντήσουμε. Είναι ότι μέσω της συμμετοχής μας θα προσπαθήσουμε μέσω της διεκδίκησης να αλλάξουμε ορισμένα πράγματα, ή θα μείνουμε παραιτημένοι σε μια ιδιωτική ζωή στην οποία απλά θα θέλουμε να έχουμε τη δουλειά μας, την οικογένειά μας και να μην μας ενδιαφέρουν τα κοινά. Πιστεύω ότι είναι μεγάλη ανάγκη για την κοινωνία να έχει παρουσία. Είναι αλήθεια ότι την ιστορία, το ξέρετε και εσείς πολύ καλά, τη γράφουν οι παρόντες. Ωστόσο, όταν δημιουργούνται οι προϋποθέσεις μιας έλλειψης εμπιστοσύνης, δικαιολογημένης πολλές φορές, σε ένα πολιτικό σύστημα, πρέπει η ιστορία να γίνει πλέον κτήμα των απόντων, όλων των ανθρώπων δηλαδή που ζουν την καθημερινότητα, αντιμετωπίζουν τα προβλήματά της, ωστόσο περιμένουν ειλικρίνεια, αλλά κυρίως περιμένουν και πολιτική βούληση. Και γι' αυτό, ειδικά για τους νέους ανθρώπους, νομίζω ότι η συμμετοχή, όχι αναγκαία ως κάτι το οποίο εξασφαλίζει επίλυση στα προβλήματα, αλλά η διεκδίκηση, η ζωή και η πολιτική είναι μάχες. Αντιλαμβάνουμε από τα συμφραζόμενά σας ότι μάλλον επιβιώνουμε και δεν ζούμε. Ακριβώς. Αυτό θέλετε να μας πείτε? Πρέπει να σταματήσουμε να επιβιώνουμε και πρέπει να πάρουμε, νομίζω, τη ζωή μας και το μέλλον μας για όλους, και αυτό δεν αφορά μόνο τη νέα γενιά, πρέπει να πάρουμε το μέλλον μας πίσω. Αυτό αφορά άπαντες, προφανώς. Ακριβώς. Και δεν αφορά μόνο τη νέα γενιά και δεν νομίζω ότι μπορούμε. Η μεγαλύτερη, συγγνώμη που να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, κύριε Μπαλατσούκα, έχω την αίσθηση ότι δεν μπορούμε η μεγαλύτερη ηλικιακά, τέλος πάντων, να δώσουμε την ευθύνη
στην όποια αλλαγή και την καλυτέρευση της ζωής μας μόνο στη νέα γενιά, στα νέα παιδιά. Πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει πάντοτε μία σύνθεση. Ναι. Μία σύνθεση μεταξύ της πολύτιμης εμπειρίας και της σοφίας των ανθρώπων που έχουν περάσει από έναν δρόμο και τον έχουν δει, και αυτός είναι ο δρόμος της ζωής, με τα προβλήματά της, με το ρεαλισμό της, με τη σοφία της, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να υπάρχει και η ορμή, η ενέργεια, η δυναμική των νεότερων ηλικιακά ανθρώπων, που αυτά τα δύο συνδυαστικά μαζί μπορούν να φέρουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ναι. Ωραία. Θα μπω απευθείας σε πολιτικά ζητήματα. Θα μιλήσουμε μετά λίγο για την οργάνωση του κόμματος. Γενικότερη επιθυμία των πολιτών σε ένα ποσοστό, δεν θα πω αν είναι πλειοψηφικό ή μεγάλο, υπάρχει ένα ποσοστό των πολιτών που λέει να φύγει ο σημερινός πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, και η κυβέρνησή του. Έτσι, μετά όσα κακά τουλάχιστον το καταλογίζει η αντιπολίτευση. Το νέο κόμμα του Αλέξη Τσίπρα, του πρώην πρωθυπουργού, ο οποίος και αυτός δοκιμάστηκε σε δύσκολες εποχές, είναι αλήθεια αυτό, ενώ με περιοριστικά μέτρα, με όρους που είχαν θέσει οι δανειστές μας και σε μια περίοδο που του χρεώνουν πολλά και οι ίδιοι οι πολίτες. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Αντιλαμβάνομαι ότι μετά την εμφάνισή σας και στο πολιτικό σκηνικό βλέπετε και την επίθεση εντός και εκτός εισαγωγικών που δέχεστε, ειδικά μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, για την ενασχόλησή σας στην πολιτική. Ωραία. Να έρθει ποιος, ο πρωθυπουργός ο οποίος δοκιμάστηκε, ένα βασικό ερώτημα. Νομίζω, κύριε Ζαούτσο, ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια νέα εποχή. Αυτή η νέα εποχή έχει μεγάλες προκλήσεις και κυρίως χρειάζεται ανθρώπους που θα φουγκραστούν την κοινωνία και επιτέλους θα μιλήσουν και θα βάλουν τον απλό πολίτη στο προσκήνιο. Ήδη από το 2023 και μετά το πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα, επιτρέψτε μου να πω, βρισκόταν σε μια αφασία. Δεν μπορούσε να διαμορφωθεί στα μάτια των πολιτών ένας πόλος εναλλακτικής πολιτικής, μιας προοδευτικής πολιτικής, εναλλακτικός στην τελευταία 7 ετία που βιώνουμε όλοι, ο οποίος όμως θα απευθύνεται στην κοινωνία, θα προέρχεται από την κοινωνία και θα μιλάει για την κοινωνία. Ο ίδιος ο Αλέξης Τσίπρας, με την παραίτησή του από το βουλευτικό αξίωμα, νομίζω ότι πέραν της συμβολικής δύναμης της κίνησης αυτής, έδειξε και κάτι άλλο, ότι πρέπει να αλλάξουμε πίστα. Πρέπει να σηματοδοτήσουμε αυτήν την αλλαγή εποχής, και ακριβώς με το τεράστιο απόθεμα της εμπειρίας που έχει και της γνώσης, γιατί έχει καταφέρει να πείσει τον ελληνικό λαό, έχει καταφέρει να κυβερνήσει. Προφανώς, σίγουρα, σε κάθε διακυβέρνηση φαντάζομαι ότι υπάρχουν κάποιες αστοχίες, ωστόσο πιστεύω ότι το τελικό αποτέλεσμα ήταν θετικό, και θα σας μιλήσω με hard facts. Ακριβώς όπως λέμε και στα Τρίκαλα. Όταν βλέπεις μια πετυχημένη πορεία διακυβέρνησης στο πεδίο της οικονομικής πολιτικής, υπό την έννοια ότι για πρώτη φορά το 2019 ρυθμίστηκε το χρέος, βγήκαμε τύπης, και ουσιαστικά από τη μέγενη του κοκτέιλ της λιτότητας και των περιοριστικών μέτρων υπήρχαν 37 δις στα δημόσια ταμεία, και η πρώτη κυβέρνηση του 2019, σας καταλογίζετε αυτό. Θα σας πω. Προφανώς οι συνθήκες ήταν δύσκολες, ωστόσο το αποτέλεσμα στο τέλος της ημέρας πιστεύω ήταν θετικό, υπό την έννοια ότι τα γεμάτα ταμεία επέτρεψαν στην επόμενη κυβέρνηση να μην μπορεί να ισχυριστεί κάτι που, ξέρετε, το λέγανε όλοι, και εσείς έχετε σίγουρα μεγαλύτερη εμπειρία από μένα. Ότι δεν έχουμε χρήματα. Ότι όχι μόνο, ότι παραλάβαμε καμένη γη. Ίσα-ίσα αυτό, σε συνδυασμό με την τεράστια αναδιανομή του πλούτου και στην Ευρώπη και διεθνώς μετά την κρίση του κορονοϊού, με το Ταμείο Ανάκαμψης, μιλάμε τώρα για ένα ποσό της τάξης των 70 δις ευρώ. Όλα αυτά, με τη συγκεκριμένη πολιτική κατεύθυνση που ακολουθείται τα τελευταία 7 χρόνια, κατά την κρίση μου οδήγησαν σε ένα απλό συμπέρασμα, ότι οι πλούσιοι γίνονται πλουσιότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι. Άρα λοιπόν, μία δύναμη της σύγχρονης αριστεράς που φιλοδοξεί να είναι κυβερνός αριστερά, πρέπει να μιλήσει για τη μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία. Για τα 3/4, δηλαδή για τη μικρομεσαία, τη μεσαία τάξη και τους ασθενέστερους, οι οποίοι θέλουν και πρέπει να έχουν ένα μεγάλο μερίδιο στην αναδιανομή, τη δίκαιη αναδιανομή του πλούτου. Αυτό δεν είναι ευχολόγιο. Αυτό απαιτεί συγκεκριμένες πολιτικές. Και ήδη σήμερα, που να σας το πω γιατί είναι και πρόσφατο, ήδη πριν λίγες ώρες, ο Αλέξης Τσίπρας μίλησε στο φόρουμ του Οικονομικού Ταχυδρόμου. Ακριβώς, του Οικονομικού Ταχυδρόμου. Έθεσε και 5 βασικές προτεραιότητες, αν δεν κάνω λάθος. Έθεσε ακριβώς 5 προτεραιότητες πολιτικής, βασιζόμενος όμως σε 2 κορυφαία διλήμματα. Το πρώτο πολιτικό δίλημμα είναι η επιλογή ανάμεσα στη στασιμότητα
που έχουμε τα τελευταία 7 χρόνια, γιατί δεν πρόκειται περί σταθερότητας, πρόκειται περί στασιμότητας, ή στην πρόοδο, στην ανάγκη πολιτικής αλλαγής. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο δίλημμα που έθεσε είναι το κολοσιαίο, κορυφαίο δίλημμα μεταξύ ακριβώς διαφθορά ή πλέον καθαρή έντιμη πολιτική. Αλλά θα σας μιλήσω συγκεκριμένα. Εγώ θα σας ρωτήσω ευθέως όμως, θεωρείτε διεφθαρμένη τη σημερινή κυβέρνηση? Θεωρούμε ότι σίγουρα δεν βοηθάει, δεν εμπεδώνει το αίσθημα της ασφάλειας, της ασφάλειας δικαίου, να υπάρχουν συνεχόμενες δικογραφίες, συνεχόμενα σκάνδαλα, διαπλοκή. Βλέπουμε κάθε μέρα ότι υπάρχει μια σταθερότητα στις παραιτήσεις των υπουργών, γενικών γραμματέων, βουλευτών, άρσης ασυλίας. Δεν θυμάμαι ποτέ να έχει υπάρξει άλλη διακυβέρνηση με τέτοιες συνεχόμενες αλλεπάλληλες δικογραφίες να έρχονται η μία μετά την άλλη στη Βουλή, και μιλάω πολιτικά. Αλλά θέλω να διευκρινίσω το εξής, ότι πρέπει αυτό το παλιό πολιτικό σύστημα να ξεπεραστεί και θα γίνει η υπέρβασή του μόνο μέσα από συγκεκριμένες πολιτικές. Δηλαδή, ο κόσμος περιμένει να ακούσει συγκεκριμένα πράγματα. Για την ακρίβεια, ο Αλέξης Τσίπρας σήμερα μίλησε για το ελάχιστο εγγυημένο ενεργειακό εισόδημα, για το σπάσιμο των καρτέλ στην ενέργεια, για τις ενεργειακές κοινότητες. Πρέπει να μιλήσουμε για τα προβλήματα που αφορούν τη στέγη, την ακρίβεια, το γεγονός ότι έχουν εκτοξευθεί τα νοίκια, πώς θα ρυθμίσουμε και θα ρυθμίσουμε τα Airbnb, ειδικά σε εταιρείες που συγκεντρώνουν πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ακινήτων, και θα πρέπει να υπάρχει έλεγχος από το κράτος σε αυτές τις εταιρείες για να υπάρχει μια δίκαιη κατανομή της πίτας, και κυρίως να μην συσσωρεύονται τα κέρδη στους πλούσιους και τους υπερπλούσιους. Θα πρέπει να μιλήσουμε, είπε ένα μέτρο ο Αλέξης Τσίπρας, για τη δωρεάν μετακίνηση για όλους τους πολίτες στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εκεί βλέπουμε επίσης, μου επιτρέπετε, συνεχίζω 2 ακόμα, γιατί ήταν 5 οι 5 εμβληματικά μέτρα για τη στήριξη της μεγάλης κοινωνικής πλειοψηφίας, για την κατάργηση και των πανελληνίων και την αντικατάσταση με ένα πιο δίκαιο σύστημα εισαγωγής, για την ανάγκη της στήριξης των γιατρών, των νοσηλευτών, των δασκάλων, που δεν μπορούν να ζουν με 800 ευρώ και να μετακινούνται στα νησιά και να επιτελούν τόσο σπουδαίο έργο, και η πολιτεία, το κράτος να μην στέργει, να μην ασχολείται μαζί της επί της ουσίας. Φαντάζομαι ότι η ελληνική αριστερή συμπαράταξη όλα αυτά θα τα διαμορφώσει σε ένα πλαίσιο, έτσι στο σχέδιό της, το οποίο θα παρουσιάσει ενδεχομένως σύντομα, δεν ξέρω, και αν ευνηδιάζεται από το χρόνο των εκλογών, γιατί ο Πρωθυπουργός χθες πάντως στη συνέντευξή του είπε ότι οι εκλογές θα έχουν το 2027. Όποτε και να τις κάνει, εμείς θα είμαστε έτοιμοι, και αν μου επιτρέπετε σύντομα. Απλώς το ερώτημα, για να απαντήσετε συνολικά, το ερώτημα είναι συγκεκριμένο. Προφανώς όλοι θέλουμε μια καλύτερη ζωή, θέλουμε περισσότερα χρήματα στην τσέπη μας, θέλουμε χαμηλό κόστος ενέργειας, χαμηλό κόστος στα ενοίκια, χαμηλές τιμές στα ράφια των βασικών ειδών διατροφής, και είναι κάτι το οποίο πάλι μπορεί να ακούγεται κοινότυπο. Όλα αυτά από πού θα βρεθούν? Από τη φορολόγηση των μεγάλων, να το πούμε. Θα σας δώσω ένα στατιστικό στοιχείο και μετά 2 νούμερα, κύριε Ζαούτσο. 900.000 ευρώ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ως ετήσιο εισόδημα δηλώνουν κοντά στους 1.500 συμπολίτες μας. Από τις ποιοτικές έρευνες που έχουν γίνει, αυτά τα χρήματα δεν προέρχονται ούτε από εργασία, ούτε από επιχειρηματική δραστηριότητα, αλλά προέρχονται από 2 βασικούς τομείς. Το ένα είναι οι κινητές αξίες, δηλαδή μετοχές, και το δεύτερο είναι τα μερίσματα. Τα μερίσματα, δηλαδή το 5% που φορολογείται ο μερισματούχος, πηγαίνει ως έσοδο στο κράτος, τη στιγμή που στην υπόλοιπη Ευρώπη ο μέσος όρος είναι στο 15% της φορολογίας των μερισμάτων, και σε κάποιες χώρες, να σας πω ένα παράδειγμα που ήμουν πριν 2 εβδομάδες, στην Ιρλανδία, που φημίζεται πράγματι για το φιλοεπιχειρηματικό της προφίλ, ο φόρος των μερισμάτων είναι στο 51%. Άρα φορολόγηση του πλούτου. Η φορολόγηση του μεγάλου πλούτου, του μεγάλου, και συγκεκριμένα η κοστολόγηση των προγραμμάτων. Εμείς έχουμε κάνει μια εξαιρετική επεξεργασία τόσο στη συμπαράταξη όσο και με μια απίστευτη ομάδα νέων επιστημόνων του Ινστιτούτου του Αλέξη Τσίπρα, του ΙΝΑΤ, και έχουμε βρει ότι το κόστος, μάλλον τα φορολογικά έσοδα που μπορούν να έρθουν στα δημόσια ταμεία από την αύξηση του αυτοτελούς συντελεστή της φορολογίας των μερισμάτων από το 5 στο 15 υπολογίζονται κοντά στα 465 εκατομμύρια. Θα σας ρωτήσει κάποιος γιατί δεν το έκανε ο Αλέξης Τσίπρας όταν ήταν πρωθυπουργός, δεν φορολόγησε το μεγάλο πλούτο.
Σίγουρα έγιναν μεγάλες προσπάθειες κατά την περίοδο του 2015-19. Δεν πρέπει να παραβλέπουμε το διαφορετικό οικονομικό σκηνικό της περίοδου εκείνης. Ωστόσο, αυτό το οποίο είναι η βασική πρόκληση είναι ότι γιατί τα τελευταία 7 χρόνια που έχουν εισρεύσει χρήματα στα δημόσια ταμεία, ακριβώς γιατί δεν έχουν ευνοηθεί οι μικροί και οι μεσαίοι, και αυτό που βλέπουμε είναι μόνο κάποια πας τα οποία δεν έχουν ισχυρό αποτύπωμα, δεν μπορούν να εμπεδώσουν αυτό που εμείς λέμε επανίδρυση του κοινωνικού κράτους. Είναι κάποιες ασπιρίνες. Εμείς λοιπόν αυτό για το οποίο μιλάμε είναι ότι πλέον βρισκόμαστε σε μια διαφορετική πολιτική, οικονομική και κοινωνική φάση. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη της επανίδρυσης του κοινωνικού κράτους μέσα από το δημοσιονομικό χώρο που υπάρχει, για να διευκολυνθούν, να στηριχθούν, να ελαφρυνθούν τα μεσαία και τα μικρομεσαία στρώματα, και ακριβώς αυτήν την αλλαγή στην πολιτική μας πρόσληψη, στις προτεραιότητές μας πολιτικές εκπροσωπούμε, και γι' αυτό το λόγο, κύριε Ζαούτσο, εμείς δεν είμαστε μια δύναμη συμπληρωματική. Δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Εμείς θέλουμε να έρθει η κυβερνώσα αριστερά, η σύγχρονη, η οποία έχει ως βασικό της μοχλό μια μεγάλη λαϊκή και πατριωτική συμπαράταξη που απευθύνεται σε κάθε πολίτη. Προφανώς έχουμε την ιδεολογική μας τοποθέτηση, αυτή είναι σαφής, είναι ξεκάθαρη και είναι στα αριστερά του κέντρου. Είναι η συμπαράταξη των δυνάμεων της σοσιαλδημοκρατίας αριστεράς και της οικολογίας, αλλά κυρίως είναι η επεύθυνση στις μεγάλες μάζες των πολιτών ότι εδώ, εκτός από ρεαλισμό, υπάρχει πλέον η πολιτική τόλμη, το πολιτικό σχέδιο, το οποίο θα ξεδιπλωθεί και στο επόμενο διάστημα σταδιακά μέχρι και τη ΔΕΘ. Και αυτήν η εναλλακτική πολιτική μπορεί να αποτελέσει πραγματικά μια διέξοδο σε αυτό το αδιέξοδο που ζούμε τώρα. Και θα σας κάνω μια τελευταία επισήμανση, ότι όλες οι δημοσκοπήσεις, σαν ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό δείχνουν, είναι ότι 7 ή 8 στους 10 πολίτες είναι απολύτως απογοητευμένοι από αυτή την κυβέρνηση. Ωραία. Γιατί να είναι ικανοποιημένοι από την επόμενη όμως? Γιατί τουλάχιστον δημοσκοπικά, επειδή αναφερθήκατε στις δημοσκοπήσεις, δεν φαίνεται κανείς να βάζει το μπήχη της αυτοδυναμίας, ακόμα και η σημερινή παράταξη Νέας Δημοκρατίας που κυβερνά, και ο Πρωθυπουργός χθες έθεσε συγκεκριμένο αφήγημα και δίλημμα. Έτσι, της μιας κάλπης. Μία και έξω, είπε ο Πρωθυπουργός. Μπορεί να το επιθυμεί αυτό, ωστόσο πάντοτε ξέρετε, όπως το έβαλε ως δίλημμα. Τα γεγονότα και η πραγματικότητα φημίζονται για την ξεροκεφαλιά τους. Ναι, το 2023 το πέτυχε όμως. Το ίδιο δίλημμα έβαζε πάλι. Οι συνθήκες οι κοινωνικές και οι πολιτικές είναι διαφορετικές. Και μην ξεχνάτε ότι το 2024 η Νέα Δημοκρατία απόλυσε αρκετές από τις δυνάμεις στις ευρωεκλογές, και φοβάμαι ότι έχει εμπεδοθεί πλέον στην κοινωνία όχι μόνο ένα αίσθημα απογοήτευσης και δυσαρέσκειας, αλλά μια ανάγκη για πολιτική αλλαγή, αλλά πολύ περισσότερο για κάτι άλλο. Μια ανάγκη για αλλαγή της πολιτικής. Εμείς αυτό εκπροσωπούμε και πιστεύουμε ότι οι δημοσκοπήσεις είναι εργαλεία που αποτυπώνουν μια δυναμική της στιγμής, αλλά η μόνη και βασική, όχι απλά δημοσκόπηση, μέτρηση είναι η δυναμική που υπάρχει στην κοινωνία, το πόσο ο κόσμος επιτέλους, τουλάχιστον αυτό εισπράττω εγώ, ακούει, βλέπει, περιμένει. Πολύ σωστά έχει μια κριτική στάση, αλλά κυρίως ο κόσμος επιθυμεί να δει ουσιαστικές αλλαγές, και θα σας το πω με λίγα λόγια, όπως μου το είπε η καλύτερη επικοινωνιολόγος που έχω γνωρίσει, που είναι η γιαγιά μου η Ασπασία, όταν τη ρώτησα «Γιαγιά, τι θέλεις από τον Αλέξη τον Τσίπρα?» και μου λέει «Παιδί μου, λίγα και καλά». Ναι. Από τον Κυριάκο Μητσοτάκη την ρωτήσατε όμως τι θέλει? Δεν τη ρώτησα, αλλά νομίζω από τη στάση της κατάλαβα τι δεν θέλει. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, είναι γεγονός πάντως, και θέλω να κλείσουμε σε τα επόμενα 2-3 λεπτά, γιατί έχω και μια άλλη ραδιοφωνική υποχρέωση. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσταν εδώ, κύριε Γιώργο Παλατζούκα. Θα μπορούσαμε να πούμε περισσότερα για να εξαρτήσουμε ολόκληρη την εκπομπή. Θα το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Είναι η πρώτη μας επαφή. Εντάξει, συμπόρευση βεβαίως με τις προοδευτικές δυνάμεις για την Ελλάδα του Αλέξη Τσίπρα. Αυτό σημαίνει και περικλεί μέσα Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δέχεται αναταράξεις, Νέα Αριστερά, η οποία είναι σε αποδρομή, διαλύθηκε πριν από μερικές ημέρες η κοινοβουλευτική της ομάδα, και βεβαίως υπάρχουν και σαφείς όροι που βάζει ο ίδιος ο κύριος Τσίπρας για το ποιοι θα έρθουν ή όχι είναι στην Ελλάδα. Είναι ξεκάθαρο αυτό που έχει πει ο Αλέξης Τσίπρας, ότι κάθε πολίτης, από όπου και αν προέρχεται, είναι ευπρόσδεκτος. Ωστόσο, προκρατημένες θέσεις και ρεζερβέ θέσεις, first class, δεν υπάρχουν και δεν θα υπάρξουν για κανένα. Ωραία, αυτό όμως πρέπει να κατοχυρωθεί μέσα από διαδικασίες. Ακριβώς. Γιατί αν η Αθήνα
και τέλος πάντων η επιτελής, ο πυρήνας του κόμματος επιλέξει σε κάθε νομό τους υποψηφίους των ψηφοδελτίων, δεν νομίζω ότι θα έχετε κάνει κάτι. Ήδη εχθές ανακοινώθηκε ένας εξαιρετικός επαγγελματίας, συνάδελφος δικηγόρος, ο κ. Χατζηγιαννάκης, ως επικεφαλής, ως γραμματέας πολιτικής επιτροπής. Τις επόμενες μέρες θα έχουμε και τα υπόλοιπα προσωρινά όργανα τα οποία θα καθορίσουν την πολιτική μας υπόσταση και σε οργανωτικό επίπεδο. Σταδιακά συγκροτούνται και αυτοοργανώνονται σε όλη την Ελλάδα ομάδες ανθρώπων που θα αποτελούν αυτό που εμείς λέμε το ευρυδικό κόμμα, το οποίο δεν θα είναι απλά ένα κόμμα όπως το έχουμε συνηθίσει από τα παλιά, αλλά θα έχει και χαρακτηριστικά σύγχρονα, με την αξιοποίηση των ψηφιακών μέσων, αλλά και κυρίως με πραγματική παρουσία μέσα στην κοινωνία. Και πιστεύω ότι ακριβώς όλη αυτή η προσπάθεια που κάνουμε, ακριβώς επειδή ο κόσμος βλέπει και αντιλαμβάνεται ότι επί της ουσίας εκπροσωπεί κάτι νέο, κάτι ουσιαστικό, κάτι διαφορετικό, ακριβώς θα αγκαλιαστεί και θα δημιουργήσει όλες εκείνες τις κοινωνικές και πολιτικές προϋποθέσεις για να περάσουμε σε μια μετάβαση, μια πλήρη αλλαγή του πολιτικού σκηνικού, η οποία ήδη έχει ξεκινήσει. Ναι. Οι πιθανές συνεργασίες είναι. Η συνεργασία μας είναι κάτι το οποίο σας απασχολεί πριν από τις εκλογές ή μετά? Η συνεργασία μας είναι μία. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ, αντιλαμβάνομαι. Η συνεργασία μας είναι μία και είναι η συνεργασία μας με την κοινωνία. Εμείς λέμε ότι θα στηριχθούμε στις δυνάμεις μας σε κάθε τόνο, γιατί ακριβώς η κοινωνία περιμένει να δει ουσιαστικές τομές που προέρχονται από εκείνοι που έχουν αίσθημα ειλικρίνειας, πίστης και αλήθεια στην προσπάθεια που κάνουμε. Άρα λοιπόν εμείς το μόνο που λέμε είναι ότι με την κοινωνία, από την κοινωνία και για την κοινωνία. Μάλιστα. Δεν υπάρχουν κορυφές συνεργασίες. Ωραία. Λοιπόν, άνω τελεία θα βάλω εγώ εδώ πάντως. Να ξέρετε, εγώ θα σας ξανακαλέσω και διαζώσει τηλεφωνικά πάντων να πούμε περισσότερα όσο ξεδιπλώνεται και το πρόγραμμα του νέου κόμματος του πρώην Πρωθυπουργού. Φαντάζομαι ότι και εμείς ως δημοσιογράφοι, αλλά πολύ περισσότερο ο απλός ψηφοφόρος πολίτης, έχει απορίες για το πού στοχεύει και ποια θα είναι η βάση και τα όρια που